Bonjour. Θέλω να σας πω ότι γίνονται ειδικές τιμές, για παραγγελίες, μαζικές παραγγελίες από ιδιωτικά σχολεία. Με παίρνουν πολλές, καθηγήτες και καθηγητές γαλλικών από ιδιωτικά σχολεία για να εντάξουν τα βιβλία του εκδοτικού μου οίκου στο σχολείο, στην τάξη. Και είναι λογικό γιατί είναι βιβλία δίγλωσσα, κάτι το οποίο βοηθάει εξαιρετικά πολύ, τους μαθητές που μαθαίνουν τα γαλλικά σαν δεύτερη ξένη γλώσσα. Βοηθάει τους μαθητές, βοηθάει τους γονείς να μάθουν και αυτοί και να βοηθάνε και τα παιδιά τους στο σπίτι. Οπότε θέλω να ξέρετε ότι, γίνονται πολύ, πολύ ειδικές τιμές για ιδιωτικά σχολεία και μαζικές παραγγελίες. Εάν θέλετε να μάθετε περισσότερες, λεπτομέρειες, μπορείτε να με πάρετε τηλέφωνο, να μου στείλετε email ή ένα μήνυμα για να το συζητήσουμε. Σας ευχαριστώ και πάλι θερμά.